ούτε χάνεται η βασική αναφορά στο ορθόδοξο χριστιανικό δόγμα. Και πώς θα μπορούσε άλλωστε, αφού είναι το κυρίαρχο στη χώρα μας και καθοριστικό στη διαμόρφωση της σύγχρονης πολιτισμικής μας ταυτότητας. Ωστόσο, το μάθημα των θρησκευτικών στα σχολεία, ιδίως στις μέρες μας, όπου στα σχολιά μας δεν φοιτούν μονάχα παιδιά ενός δόγματος ή μιας θρησκείας, οφείλει να κάνει τους μαθητές πρωτίστως να κατανοήσουν την θρησκευτικότητα ως πτυχή της κοινωνικής πραγματικότητας. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι την ευθύνη για το περιεχόμενο της διδασκαλίας έχει το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, που οφείλει βεβαίως να λαμβάνει υπόψη του όλες τις απόψεις, κυρίως όμως οφείλει να λαμβάνει υπόψη του τις αρχές της παιδαγωγικής επιστήμης, αλλά και της θεολογίας. Φέτος λοιπόν στα σχολιά μας θα ξεκινήσουν δοκιμαστικά τα νέα αναλυτικά προγράμματα, στα οποία κατέληξε μετά από πολύ χρονοδιάλογο το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο διάλογος δεν θα συνεχιστεί. Στο τέλος της χρονιάς θα αξιολογηθούν και θα καταγραφούν οι όποιες παρατηρήσεις και τυχόν διορθώσεις, ώστε να ξεκινήσει και η συγγραφή του κατάλληλου σχολικού βιβλίου. Σε αυτό το διάλογο προφανώς και είναι ευπρόσδεκτες οι απόψεις της Εκκλησίας. Αλλά η τελική κρίση θα γίνει, και θέλω να πιστεύω σε πνεύμα σύνθεσης και συνεννόησης, από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Σεβόμαστε την Εκκλησία. Αναγνωρίζουμε την αδιαφυσβήτητη παρουσία της στη συνείδηση του λαού μας, μέσα στο διάβα της ιστορίας του. Συζητούμε όμως μαζί της σε πνεύμα σεβασμού, αλλά και διακριτών ρόλων. Και σήμερα ειδικά αναγνωρίζουμε στην πλειονότητα των ιεραρχών το σημαντικό ρόλο που έχουν διαδραματίσει, στην πλειονότητα επαναλαμβάνω, το σημαντικό ρόλο που έχουν διαδραματίσει στο προσφυγικό ζήτημα. Και η συνεννόησή μας εδράζεται για μας στην αρχή της θρησκευτικής ουδετερότητας του κράτους. Όχι των ανθρώπων, αλλά του κράτους ως θεσμού. Και περιμένουμε, θα ήθελα πραγματικά να ακούσω με ενδιαφέρον τι θέση παίρνουν και όλα τα κόμματα, όλες οι πολιτικές πτέρυγες για το ζήτημα αυτό. Ανοιχτά, σήμερα εδώ. Όλοι οι υποστηρικτές της φιλελεύθερης ατζέντας. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, συνεχίζουμε τις αλλαγές στη βάση του εκπαιδευτικού μας συστήματος και με τις αλλαγές που προγραμματίζουμε στο γυμνάσιο. Αλλάζουμε τον εξετασιοκεντρικό χαρακτήρα του σχολείου. Ορίζουμε πως οι προαγωγικές εξετάσεις δεν θα γίνονται σε τόσα πολλά μαθήματα πια, ώστε το σχολείο να είναι ένα εξεταστικό κάτεργο, αλλά θα γίνονται μόνο σε 4 μαθήματα. Και σε όσα παιδιά δεν πετυχαίνουν,